που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος ομιλεί. Είμαι ο Μακάριος. Ακελαέ, γνώριμη είναι η φωνή που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος ομιλεί. Είμαι ο Μακάριος. Είμαι εκείνος τον οποίο εσύ εξέλεξες για να είναι ηγέτης σου. Δεν είμαι νεκρός όπως η Χούντα των Αθηνών και οι εδώ εκπρόσωποι της θα ήθελαν. Είμαι ζωντανός και είμαι μαζί σου, συναγωνιστής και σημεοφόρος στον κοινόν αγώνα. Ici la radiodiffusion de Chypre libre. La radio de la junte militaire ne cesse de répéter que Makarios a été tué. C'est faux. About 3 minutes past 6, 4 minutes past 6, and the first of the Turkish troops has landed in Cyprus. İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacak.